περισσότεροι άνθρωποι έχουν μάθει να πιστεύουν ότι η δύναμη βρίσκεται στον έλεγχο. Ότι για να αλλάξεις τη ζωή σου πρέπει να μάθεις να ελέγχεις τα πάντα. Τις σκέψεις σου, τα συναισθήματά σου, τις καταστάσεις γύρω σου. Να κατευθύνεις το μέλλον, να διαμορφώνεις την πραγματικότητα, να επιβάλλεις τη θέλησή σου στη ζωή. Αυτή είναι η υπόσχεση που ακούμε παντού. Γίνε πιο πειθαρχημένος, πιο δυνατός, πιο συγκεντρωμένος και ο κόσμος θα υποταχθεί. Όμως οι πιο βαθιές πνευματικές παραδόσεις της ανθρωπότητας αποκάλυψαν κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάτι που μοιάζει σχεδόν παράλογο για τον συνηθισμένο νου. Η αληθινή δύναμη δεν εμφανίζεται όταν προσπαθείς να ελέγξεις τη ζωή. Εμφανίζεται όταν σταματάς να προσπαθείς. Οι σοφοί δεν έγιναν κύριοι της πραγματικότητας επειδή την κατέκτησαν. Έγιναν κύριοι της πραγματικότητας τη στιγμή που εξαφανίστηκε εκείνος που ήθελε να την ελέγξει. Και τότε άρχισαν να βλέπουν κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται ποτέ. Ότι η ζωή δεν είναι ένας αντίπαλος που πρέπει να δαμάσεις, ούτε ένα χάος που πρέπει να οργανώσεις. Είναι μια κίνηση στην οποία ήδη συμμετέχεις. Και όταν η ανάγκη για έλεγχο χαλαρώνει, όταν ο νους σταματά να παλεύει με αυτό που είναι, συμβαίνει ένα παράδοξο. Η πραγματικότητα αρχίζει να αντιστέκεται όλο και λιγότερο. Οι καταστάσεις γίνονται πιο ρευστές, οι αποφάσεις πιο καθαρές. Τα πράγματα αρχίζουν να κινούνται με έναν τρόπο που μοιάζει σχεδόν συγχρονισμένος. Σαν η ίδια η ζωή να σταματά να είναι κάτι απέναντί σου και να αρχίζει να κινείται μαζί σου. Και αυτό είναι το πρώτο μυστικό που ανακάλυψαν οι φωτισμένοι. Όσο περισσότερο προσπαθείς να ελέγξεις τη ζωή, τόσο περισσότερο την κάνεις να αντιστέκεται. Αλλά όταν ο ελεγκτής σιωπά, η ζωή αρχίζει να ρέει. Οι περισσότεροι άνθρωποι μεγαλώνουν με την αίσθηση ότι είναι μικροί μέσα σε έναν τεράστιο κόσμο, σαν ένα κύμα μέσα σε έναν αχανή ωκεανό. Και επειδή νιώθουν μικροί, προσπαθούν συνεχώς να ελέγξουν τα πάντα γύρω τους, να διαχειριστούν τα γεγονότα, να προβλέψουν το μέλλον, να κατευθύνουν τη ζωή προς την κατεύθυνση που επιθυμούν. Ζουν με την αίσθηση ότι η πραγματικότητα βρίσκεται απέναντί τους, σαν μια δύναμη που πρέπει να κατακτηθεί, να πειθαρχηθεί ή να ξεγελαστεί. Όμως σε κάποιο σημείο της εσωτερικής αναζήτησης οι σοφοί ανακάλυψαν κάτι που ανατρέπει εντελώς αυτή την εικόνα. Το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν έχεις αρκετό έλεγχο. Το πρόβλημα είναι ότι έχεις παρεξηγήσει ποιος πραγματικά είσαι. Δεν είσαι ένα μικρό κύμα που προσπαθεί να επιβιώσει μέσα στον ωκεανό της ζωής. Είσαι ο ίδιος ο ωκεανός που για μια στιγμή παίρνει τη μορφή ενός κύματος. Το κύμα φαίνεται ξεχωριστό. Έχει σχήμα, κατεύθυνση, αρχή και τέλος, αλλά ποτέ δεν πάβει να είναι νερό. Και με τον ίδιο τρόπο, η προσωπικότητα που αποκαλείς εγώ είναι απλώς μια προσωρινή μορφή μέσα σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Η ίδια η συνείδηση που κινεί τα πάντα. Όταν αυτό γίνει πραγματικά αντιληπτό, όχι ως ιδέα αλλά ως εμπειρία, κάτι βαθύ αλλάζει μέσα σου. Η ζωή πάβει να μοιάζει με μάχη. Δεν χρειάζεται πια να δαμάσεις τον ωκεανό, γιατί συνειδητοποιείς ότι ποτέ δεν ήσουν ξεχωριστός από αυτόν. Και τότε η πραγματικότητα πάβει να είναι κάτι εξωτερικό. Δεν είναι πια ένας κόσμος που σου συμβαίνει. Είναι μια κίνηση που συμβαίνει μέσα από σένα, σαν ο ίδιος ο ωκεανός της ύπαρξης να εκφράζεται για λίγο μέσα από τη μορφή που ονομάζεις εσύ. Η πνευματική αναζήτηση παρουσιάζεται συχνά σαν μια πορεία ανόδου, σαν μια σκάλα που πρέπει να ανέβεις βήμα-βήμα. Πιο υψηλές δονήσεις, περισσότερη επίγνωση, μεγαλύτερη δύναμη, μια πιο εξελιγμένη εκδοχή του εαυτού σου. Έτσι πολλοί άνθρωποι περνούν χρόνια προσπαθώντας να φτάσουν κάπου, να γίνουν πιο φωτισμένοι, πιο συνειδητοί, πιο κοντά σε κάποια ανώτερη κατάσταση ύπαρξης. Αλλά μέσα σε αυτή την προσπάθεια κρύβεται μια λεπτή παγίδα, η ιδέα ότι η αλήθεια βρίσκεται πιο ψηλά από εκεί που βρίσκεσαι τώρα. Ότι πρέπει να την κατακτήσεις.
ότι πρέπει να την φτάσεις. Κι όμως, εδώ βρίσκεται το παράδοξο που ανακάλυψαν οι σοφοί. Δεν μπορείς να φτάσεις κάτι που ήδη είσαι. Η απεραντοσύνη δεν είναι ένας προορισμός στο μέλλον. Δεν είναι μια κορυφή που περιμένει να την αγγίξεις. Είναι η ίδια η φύση της ύπαρξής σου. Και γι' αυτό δεν αποκαλύπτεται με άνοδο. Αποκαλύπτεται με κάθοδο. Όχι με περισσότερη προσπάθεια, αλλά με λιγότερη. Όχι με περισσότερη συσσόρευση, αλλά με εγκατάλειψη. Οι μεγάλοι μυστικιστές κάποια στιγμή σταμάτησαν να σκαρφαλώνουν, σταμάτησαν να κυνηγούν εμπειρίες, τίτλους και πνευματικές ταυτότητες και άφησαν τον εαυτό τους να πέσει κάτω από τις σκέψεις, κάτω από τις έννοιες, κάτω από την ανάγκη να γίνουν κάτι, μέχρι να συναντήσουν κάτι που δεν ανεβαίνει και δεν κατεβαίνει. Μια σιωπή που υπήρχε πάντα εκεί. Σε εκείνη τη σιωπή όλες οι αναζητήσεις σταματούν, γιατί γίνεται φανερό ότι αυτό που έψαχνες να φτάσεις ήταν πάντα η βάση πάνω στην οποία στεκόσουνε. Και τότε η πνευματικότητα πάβει να είναι μια προσπάθεια ανόδου, γίνεται μια επιστροφή. Κάτω από το θόρυβο των σκέψεων υπάρχει ένα επίπεδο που οι περισσότεροι άνθρωποι σπάνια αγγίζουν. Ένα σημείο σιωπηλό και σχεδόν αόρατο. Δεν βρίσκεται κάπου μακριά. Βρίσκεται ακριβώς κάτω από την επιφάνεια της συνείδησης. Κάτω από τις σκέψεις. Κάτω από τις ιστορίες που λέμε για τον εαυτό μας. Κάτω από την αδιάκοπη προσπάθεια να ερμηνεύσουμε τη ζωή. Σε εκείνο το σημείο ο νους σταματά να τρέχει. Δεν υπάρχει παρελθόν, δεν υπάρχει μέλλον, δεν υπάρχει ο ρόλος που νομίζεις ότι παίζεις μέσα στον κόσμο. Η ταυτότητα που κουβαλάς αρχίζει να χάνει το βάρος της. Οι μυστικιστές από διαφορετικές εποχές και παραδόσεις μιλούσαν για αυτό το σημείο με διαφορετικά ονόματα. Άλλοι το αποκαλούσαν σιωπή, άλλοι το αποκαλούσαν παρουσία, άλλοι το περιέγραφαν ως το κέντρο της ύπαρξης. Όχι ένα σημείο στον χώρο, αλλά ένα σημείο μέσα στη συνείδηση. Ένα σημείο όπου όλα επιστρέφουν στην αρχική τους ηρεμία. Όταν κάποιος μείνει αρκετά εκεί, χωρίς να προσπαθεί να το εξηγήσει ή να το ελέγξει, αρχίζει να συμβαίνει κάτι παράξενο. Η αίσθηση του «εγώ» αρχίζει να χαλαρώνει. Η προσωπική ιστορία που μέχρι πριν λίγο φαινόταν τόσο σημαντική, μοιάζει ξαφνικά σαν ένα λεπτό σύννεφο που περνά από τον ουρανό. Ο παρατηρητής και αυτό που παρατηρείται αρχίζουν να πλησιάζουν και σιγά σιγά η απόσταση ανάμεσά τους εξαφανίζεται. Σε εκείνη τη σιωπή δεν υπάρχει κάποιος που προσπαθεί να ελέγξει τη ζωή. Υπάρχει μόνο επίγνωση, καθαρή, ανοιχτή, ακίνητη, και από αυτή την απλότητα αρχίζει να αναδύεται μια δύναμη που δεν έχει καμία σχέση με τον έλεγχο. Δεν είναι η δύναμη της επιβολής, είναι η δύναμη της ευθυγράμμισης, γιατί όταν τίποτα μέσα σου δεν αντιστέκεται σε αυτό που είναι, η ζωή αρχίζει να κινείται χωρίς εμπόδια. Και τότε γίνεται φανερό ότι η βαθύτερη δύναμη δεν γεννιέται από την προσπάθεια, γεννιέται από τη διάλυση εκείνου που προσπαθεί. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν με την αίσθηση ότι βρίσκονται μέσα σε έναν τεράστιο κόσμο, σαν μικρά σημεία μέσα σε ένα αχανές σύμπαν. Γι' αυτό και η πνευματική αναζήτηση συχνά παρουσιάζεται ως μια προσπάθεια ευθυγράμμισης. Να συγχρονιστείς με το σύμπαν, να μπεις στη σωστή ροή, να συντονιστείς με κάποια ανώτερη δύναμη. Αλλά για εκείνους που έφτασαν βαθύτερα στην κατανόηση της ύπαρξης, αυτή η ιδέα αρχίζει να αλλάζει. Γιατί σε κάποιο σημείο γίνεται φανερό ότι η σχέση είναι ακριβώς αντίστροφη. Δεν είσαι απλώς ένα όν που υπάρχει μέσα στο σύμπαν. Το σύμπαν εκφράζεται μέσα από εσένα. Η ίδια η συνείδηση που παρατηρεί τα αστέρια είναι μέρος της ίδιας πραγματικότητας που τα δημιούργησε. Όταν αυτή η κατανόηση γίνει βιωματική, κάτι θεμελιώδες μετατοπίζεται. Ο κόσμος πάβει να μοιάζει σαν κάτι έξω από σένα. Δεν είναι πια ένα σκηνικό στο οποίο προσπαθείς να επιβιώσεις ή να επιτύχεις. Αρχίζει να γίνεται φανερό ότι η ζωή δεν είναι μία δύναμη που δρά επάνω σου. Είναι μία δύναμη που κινείται μέσα από σένα. Οι σκέψεις εμφανίζονται μέσα στην ίδια συνείδηση που παρατηρεί τον ουρανό.
Τα συναισθήματα γεννιούνται μέσα στο ίδιο πεδίο που περιέχει τα πάντα. Η διάκριση ανάμεσα στο εσωτερικό και στο εξωτερικό αρχίζει να γίνεται όλο και πιο ασαφής. Και τότε εμφανίζεται μία αίσθηση βαθιάς ενότητας. Δεν χρειάζεται πια να παλεύεις με την πραγματικότητα. Δεν χρειάζεται να την πιέζεις για να αλλάξει, γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν βρίσκεται απέναντί σου. Είναι η ίδια κίνηση της ύπαρξης που εκφράζεται προσωρινά μέσα από τη μορφή σου. Και όταν αυτή η κατανόηση οριμάσει, η ζωή πάβει να μοιάζει με σύγκρουση. Μετατρέπεται σε συμμετοχή. Η πραγματικότητα δεν είναι κάτι που σου συμβαίνει. Είναι κάτι που κινείται ως εσύ. Από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, οι μυστικιστές μιλούσαν για κάτι που δεν μπορεί να εντοπιστεί σε κανέναν χάρτη. Το αποκαλούσαν βασιλεία, βασίλειο ή εσωτερικό κέντρο. Όχι έναν τόπο στον κόσμο, αλλά μια κατάσταση συνείδησης. Έναν χώρο μέσα σου που δεν επηρεάζεται από την αδιάκοπη κίνηση της ζωής. Σε αυτή την εσωτερική σιωπή αρχίζεις να βλέπεις κάτι που πριν περνούσε απαρατήρητο. Οι σκέψεις εμφανίζονται και μετά χάνονται. Τα συναισθήματα ανεβαίνουν και μετά υποχωρούν. Οι εμπειρίες γεννιούνται και μετά τελειώνουν. Όλα κινούνται, όλα αλλάζουν, αλλά κάτι μέσα σου παραμένει σταθερό. Κάτι που απλώς παρατηρεί. Αυτός ο παρατηρητής δεν προσπαθεί να ελέγξει τη ζωή. Δεν παλεύει να κρατήσει ή να απορρίψει αυτό που συμβαίνει. Απλώς υπάρχει. Σαν ένας ήσυχος ουρανός μέσα στον οποίο περνούν τα σύννεφα της εμπειρίας. Όσο περισσότερο κάποιος ξεκουράζεται σε αυτή την επίγνωση, τόσο περισσότερο αποκαλύπτεται μια λεπτή αλλά αδιαμφισβήτητη αίσθηση ενέργειας. Δεν είναι θόρυβος. Δεν είναι ένταση. Είναι κάτι πολύ πιο απλό. Μια παρουσία ήσυχη, αλλά ζωντανή. Μια γαλήνη που δεν εξαρτάται από τις συνθήκες. Μια αγάπη που δεν χρειάζεται αντικείμενο. Μια χαρά που δεν προκύπτει από κάποιο γεγονός. Οι μυστικιστές περιέγραφαν αυτή την κατάσταση ως το εσωτερικό βασίλειο, όχι γιατί είναι κάτι εξωτικό ή υπερφυσικό, αλλά γιατί εκεί βρίσκεται η πραγματική πηγή της δύναμης. Όταν κάποιος ζει από αυτό το σημείο, οι σκέψεις πάβουν να τον κυβερνούν. Οι λέξεις αποκτούν βάρος γιατί γεννιούνται από σιωπή. Οι πράξεις γίνονται πιο καθαρές, πιο ακριβείς, σχεδόν αυθόρμητες. Δεν είναι αποτέλεσμα έντασης, είναι αποτέλεσμα ευθυγράμμισης. Και τότε αρχίζεις να καταλαβαίνεις κάτι που οι σοφοί επαναλάμβαναν εδώ και αιώνες. Ο παράδεισος δεν είναι ένας τόπος που θα βρεθεί κάποτε στο μέλλον. Είναι μια κατάσταση συνείδησης που υπάρχει ήδη μέσα σου. Μια σιωπηλή βασιλεία που περιμένει απλώς να αναγνωριστεί. Όταν οι άνθρωποι προσπαθούν να εξηγήσουν την ύπαρξη, χρησιμοποιούν διαφορετικές γλώσσες. Η επιστήμη μιλά για ενέργεια, παιδεία και συχνότητες. Η φιλοσοφία μιλά για συνείδηση και αντίληψη. Οι μυστικιστικές παραδόσεις μιλούν για το θείο ή για μία θεμελιώδη παρουσία πίσω από όλα. Στην επιφάνεια αυτές οι προσεγγίσεις μοιάζουν διαφορετικές, αλλά αν κοιτάξεις βαθύτερα, όλες δείχνουν προς την ίδια κατεύθυνση. Προς την ιδέα ότι η πραγματικότητα δεν αποτελείται από απομονωμένα κομμάτια. Αποτελείται από ένα ενιαίο πεδίο ύπαρξης. Ένα αδιάκοπο συνεχές στο οποίο όλα είναι αλληλένδετα. Τα αστέρια που καίγονται σε μακρινούς γαλαξίες. Οι σκέψεις που εμφανίζονται μέσα στο μυαλό σου. Η ενέργεια που κινεί τη ζωή σε κάθε μορφή. Όλα εκφράζονται μέσα στο ίδιο θεμελιώδες υπόβαθρο. Ο λόγος που αυτό δεν φαίνεται ξεκάθαρα στην καθημερινή εμπειρία είναι απλός. Ο νους δημιουργεί συνεχώς όρια. Διαχωρίζει το εγώ από τον κόσμο. Το εσωτερικό από το εξωτερικό. Το υποκείμενο από το αντικείμενο. Αυτοί οι διαχωρισμοί είναι χρήσιμοι για να λειτουργούμε πρακτικά μέσα στην καθημερινότητα, αλλά δεν αντανακλούν τη βαθύτερη φύση της πραγματικότητας. Όταν η αίσθηση της απομονωμένης ταυτότητας αρχίσει να χαλαρώνει, κάτι διαφορετικό γίνεται αντιληπτό. Η ύπαρξη αρχίζει να μοιάζει λιγότερο με μια συλλογή ξεχωριστών πραγμάτων
και περισσότερο με ένα ενιαίο ζωντανό πεδίο. Ένα πεδίο που κινείται, μεταμορφώνεται και εκφράζεται συνεχώς μέσα από άπειρες μορφές. Σε αυτή την προοπτική η ζωή πάβει να φαίνεται τυχαία ή χαοτική. Αρχίζει να αποκαλύπτει έναν βαθύτερο ρυθμό. Έναν ρυθμό που περιλαμβάνει τα πάντα. Τη δημιουργία και τη διάλυση. Την αρχή και το τέλος. Το φως και το σκοτάδι. Όλα κινούνται μέσα στον ίδιο παλμό ύπαρξης. Και όταν κάποιος αρχίσει να αναγνωρίζει αυτόν τον παλμό μέσα του, η σχέση του με την πραγματικότητα αλλάζει. Δεν αισθάνεται πια σαν παρατηρητής ενός ξένου κόσμου. Αισθάνεται μέρος του ίδιου του ρυθμού που κινεί τα πάντα. Αν παρατηρήσεις προσεκτικά τη φύση, θα δεις ότι τίποτα δεν κινείται σε ευθεία γραμμή. Τα πάντα ακολουθούν κύκλους. Οι εποχές γεννιούνται και σβήνουν. Τα κύματα υψώνονται και επιστρέφουν στη θάλασσα. Τα αστέρια ανάβουν για εκατομμύρια χρόνια και κάποια στιγμή σβήνουν. Η ίδια κίνηση υπάρχει και μέσα στη ζωή μας. Στιγμές δημιουργίας και επέκτασης. Στιγμές παύσης και διάλυσης. Περίοδοι φωτός, ενθουσιασμού και διάβγειας. Και περίοδοι σκοταδιού, αβεβαιότητας και εσωτερικής σιωπής. Ο νους συχνά προσπαθεί να αντισταθεί σε αυτή τη φυσική κίνηση. Θέλει μόνο την άνοδο, μόνο την επιτυχία, μόνο το φως. Απορρίπτει το τέλος, την απώλεια, τη διάλυση. Αλλά η ίδια η ύπαρξη λειτουργεί διαφορετικά. Η δημιουργία και η καταστροφή δεν είναι αντίθετες δυνάμεις. Είναι συνεργάτες στην ίδια διαδικασία. Χωρίς τη νύχτα δεν υπάρχει ανάπαυση. Χωρίς τον χειμώνα δεν προετοιμάζεται η άνοιξη. Χωρίς τη διάλυση του παλιού δεν μπορεί να εμφανιστεί το καινούριο. Οι φωτισμένοι δεν προσπαθούν να παγώσουν τη ζωή σε μία μόνιμη κατάσταση. Δεν πολεμούν τις αλλαγές της ύπαρξης. Τις αναγνωρίζουν ως μέρος του ίδιου παλμού που κινεί τα πάντα. Γι' αυτό κινούνται μαζί με τον ρυθμό της δημιουργίας. Όταν έρχεται η στιγμή της δράσης, δρούν. Όταν έρχεται η στιγμή της σιωπής, σταματούν. Δεν πιέζουν τη ζωή να κινηθεί πιο γρήγορα από όσο είναι έτοιμη και δεν αντιστέκονται όταν κάτι πρέπει να τελειώσει. Σε αυτή την αποδοχή γεννιέται μία βαθιά αρμονία. Γιατί όταν πάψεις να παλεύεις με τον ρυθμό της ύπαρξης, αρχίζεις να συγχρονίζεσαι μαζί του. Και τότε η ζωή δεν μοιάζει πια σαν μία αδιάκοπη σύγκρουση δυνάμεων. Μοιάζει περισσότερο με έναν χορό στον οποίο κάθε τέλος προετοιμάζει μια αρχή και κάθε αρχή κρύβει ήδη μέσα της το επόμενο κύμα δημιουργίας. Όταν βρίσκεσαι μέσα σε αυτόν τον ρυθμό, κάτι αλλάζει ριζικά. Η ζωή πάβει να είναι αγώνας. Γίνεται ροή. Υπάρχει ένας λόγος που αυτή η βαθύτερη εμπειρία της ζωής δεν είναι τόσο συνηθισμένη όσο θα περίμενε κανείς. Όχι επειδή είναι μακριά, αλλά επειδή ο νους των περισσότερων ανθρώπων είναι ήδη γεμάτος ιστορίες για το ποιοι είναι, γεμάτος φόβους για το τι μπορεί να συμβεί, γεμάτος ταυτότητες που χτίστηκαν μέσα στα χρόνια. Κάθε εμπειρία αφήνει ένα ίχνος, κάθε πεποίθηση προσθέτει ένα ακόμη στρώμα και σιγά σιγά η συνείδηση γεμίζει με τόσο θόρυβο που ο χώρος της σιωπής σχεδόν εξαφανίζεται. Αλλά η πραγματική δύναμη δεν εμφανίζεται μέσα στην υπερφόρτωση. Λειτουργεί με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Εμφανίζεται όταν αρχίζει να δημιουργείται χώρος. Σκέψου ένα δοχείο. Η αξία του δεν βρίσκεται στο υλικό από το οποίο είναι φτιαγμένο, βρίσκεται στον κενό χώρο που υπάρχει μέσα του. Αν αυτός ο χώρος είναι ήδη γεμάτος με πέτρες και σκόνη, δεν μπορεί να δεχτεί τίποτα νέο. Το ίδιο συμβαίνει και με τη συνείδηση. Όσο πιο γεμάτος είναι ο νους με προσκολήσεις, φόβους και ανάγκη ελέγχου, τόσο λιγότερο χώρο υπάρχει για κάτι βαθύτερο να εμφανιστεί. Οι σοφοί το κατάλαβαν αυτό πολύ νωρίς. Δεν προσπάθησαν να προσθέσουν περισσότερα πράγματα στον εαυτό τους. Δεν αναζήτησαν ατελείωτες ιδέες, ταυτότητες ή τίτλους. Αντίθετα, άρχισαν να αφαιρούν, να αφήνουν ιστορίες, να χαλαρώνουν βεβαιότητες, να επιτρέπουν στις παλιές ταυτότητες να διαλύονται.
Και όσο αυτό το εσωτερικό άδειασμα συνέβαινε, κάτι παράξενο άρχισε να εμφανίζεται. Μια αίσθηση καθαρότητας, μια διάβγεια που δεν βασιζόταν στη σκέψη. Σε αυτή τη διαφάνεια η ζωή μπορούσε να περάσει μέσα από αυτούς χωρίς παραμόρφωση. Οι πράξεις τους γίνονταν πιο απλές, οι λέξεις τους πιο ουσιαστικές, η παρουσία τους πιο ήρεμη αλλά ταυτόχρονα πιο ισχυρή, γιατί είχαν γίνει αυτό που χρειάζεται η ίδια η ύπαρξη για να εκφραστεί. Ένα καθαρό δοχείο. Και όταν το δοχείο αδειάζει πραγματικά, τότε γίνεται έτοιμο να δεχτεί οτιδήποτε, ακόμη και την ίδια τη δύναμη της ζωής. Όταν ο νους αδειάσει από το περιττό, όταν οι ιστορίες, οι προσκολήσεις και οι φόβοι απομακρυνθούν, τότε κάτι αρχίζει να αλλάζει μέσα σου. Κάτι αρχίζει να ρέει φυσικά, σαν ένα ποτάμι που βρίσκει τον δρόμο του χωρίς αντίσταση. Οι πράξεις σου δεν είναι πια αποτέλεσμα πίεσης ή προσπάθειας. Γίνονται αυθόρμητες, ακριβείς, σχεδόν σαν να υπαγορεύονται από την ίδια τη ζωή. Οι αποφάσεις δεν σε βασανίζουν πια με διλήμματα, γίνονται καθαρές, απλές, φυσικές. Όχι επειδή έχεις πιο πολύ έλεγχο, αλλά επειδή έχεις λιγότερη αντίσταση. Και τότε αρχίζουν να συμβαίνουν πράγματα που οι περισσότεροι αποκαλούν θαύματα. Συναντήσεις την κατάλληλη στιγμή. Λύσεις που εμφανίζονται σαν να είχαν πάντα υπάρξει. Συγχρονικότητες που σε αφήνουν με δέος. Δεν είναι μαγεία, δεν είναι τύχη, δεν είναι κάτι που πρέπει να κερδιθεί. Είναι απλώς η ζωή που ρέει σε τέλεια αρμονία. Όταν η συνείδηση γίνεται καθαρό δοχείο, το σύμπαν δεν φαίνεται πια έξω από σένα. Δεν χρειάζεται να παλεύεις με τα γεγονότα ή να προσπαθείς να τα χειριστείς. Η ίδια η ζωή περνά μέσα από σένα. Κάθε κίνηση, κάθε σκέψη, κάθε στιγμή γίνεται μέρος ενός μεγαλύτερου ρυθμού. Η δημιουργία και η διάλυση, η χαρά και η λύπη, το φως και το σκοτάδι, όλα κινούνται μαζί σου. Η εμπειρία του να ζεις έτσι δεν είναι μόνο αρμονία, είναι δύναμη. Μια δύναμη που δεν χρειάζεται να ασκηθεί, γιατί είναι η ίδια η ζωή που ενεργεί μέσω σου. Όταν αυτό γίνει πραγματικό, δεν υπάρχει πια διάκριση ανάμεσα σε αυτό που είσαι και σε αυτό που συμβαίνει. Η ύπαρξη δεν είναι έξω από σένα, δεν αντιστέκεται σε σένα, ρέει μέσα σου, σαν να μην υπήρξε ποτέ χωρισμός. Και σε αυτή τη ροή όλα γίνονται δυνατά, χωρίς προσπάθεια, χωρίς εξαναγκασμό. Το θαύμα δεν είναι έξω από εσένα, είναι η ίδια η ζωή που εκφράζεται άμεσα μέσα από τη συνείδησή σου. Οι φωτισμένοι δεν χρειάζεται να φωνάξουν ή να επιβάλλουν κάτι στη ζωή. Δεν δίνουν εντολές στο σύμπαν. Δεν προσπαθούν να το ελέγξουν ή να το εξαναγκάσουν να κινηθεί με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Αντίθετα, κάνουν κάτι πολύ πιο βαθύ και λεπτό. Γίνονται το ίδιο το σημείο από το οποίο το σύμπαν εκφράζεται. Δεν υπάρχει πια απόσταση ανάμεσα σε αυτούς και την πραγματικότητα. Η ύπαρξη δεν είναι κάτι έξω από αυτούς, είναι μέσα τους, να κινείται, να αναπνέει, να ζει. Σε αυτή την κατάσταση τα πάντα αλλάζουν μορφή. Η σκέψη δεν είναι απλώς μια εσωτερική διεργασία. Γίνεται δημιουργία. Κάθε ιδέα, κάθε όραμα, κάθε πρόθεση παίρνει μορφή στη ζωή, όχι επειδή επιβάλλεται, αλλά επειδή εκφράζεται φυσικά μέσα από τον καθαρό χώρο της συνείδησης. Η πρόθεση δεν είναι πλέον κάτι που προσπαθεί να επηρεάσει τον κόσμο. Γίνεται εμπειρία. Οι πράξεις ρέουν σαν μια φυσική συνέπεια της ίδιας της ύπαρξης. Η συνείδηση δεν παρατηρεί απλώς τη ζωή από απόσταση. Γίνεται η ίδια πραγματικότητα. Κάθε κίνηση, κάθε στιγμή, κάθε γεγονός αντανακλά την αμεσότητα αυτού του σημείου. Οι φωτισμένοι έχουν αντιστρέψει το παιχνίδι. Όπου οι περισσότεροι βλέπουν τον κόσμο να τους κινεί, εκείνοι κινούν τον κόσμο με την ίδια τους την παρουσία. Δεν υπάρχει προσπάθεια, ούτε αντίσταση. Υπάρχει μόνο πλήρης ταύτιση με τη ροή της δημιουργίας. Αυτή είναι η αληθινή εντολή της πραγματικότητας. Όχι η κυριαρχία μέσω δύναμης ή επιβολής, αλλά η άμεση έκφραση της ίδιας της ύπαρξης μέσα από εσένα. Κάθε σκέψη γίνεται δημιουργία,
Κάθε πρόθεση γίνεται εμπειρία. Κάθε συνείδηση γίνεται πραγματικότητα. Η δύναμη δεν είναι κάτι που κρατάς ή ελέγχεις. Είναι κάτι που αφήνεις να περάσει μέσα σου. Και όταν η συνείδηση γίνει αγωγός αυτού του ατελείωτου ρεύματος, τότε η ζωή ανταποκρίνεται χωρίς αντίσταση. Η αληθινή εξουσία δεν προέρχεται από την επιβολή. Προέρχεται από το να γίνεσαι το σημείο όπου το σύμπαν μιλά, δημιουργεί και ζει. Όλα όσα ψάχνεις έξω από τον εαυτό σου, η γαλήνη, η αγάπη, η χαρά, η δύναμη, δεν είναι εκεί που νομίζεις. Δεν βρίσκονται σε μέρη, καταστάσεις ή ανθρώπους. Δεν χρειάζεται να τα κυνηγήσεις, να τα κατακτήσεις, να τα φέρεις στην επιφάνεια της ζωής σου, γιατί ήδη ρέουν μέσα σου. Ρέουν μέσα από την ίδια συνείδηση που βιώνει αυτή τη στιγμή. Κάθε αναπνοή, κάθε αίσθηση, κάθε σκέψη είναι έκφραση αυτής της ροής. Η αίσθηση ότι είσαι μικρός, αποκομμένος, περιορισμένος είναι μόνο μία ψευδαίσθηση της σκέψης. Ένα όριο που έθεσε ο νους για να καταλάβει την απεραντοσύνη. Στην πραγματικότητα δεν είσαι ένα μικρό κύμα στον ωκεανό. Δεν είσαι ένα κομμάτι της δημιουργίας που προσπαθεί να καταλάβει τον κόσμο γύρω του. Είσαι η ίδια η δημιουργία που κοιτάζει τον εαυτό της. Το σύμπαν δεν είναι έξω από σένα. Εσύ είσαι το σύμπαν που αναγνωρίζει την ίδια του την ύπαρξη. Όταν αυτή η συνειδητοποίηση φωτίσει την εμπειρία σου, όλα αλλάζουν. Ο φόβος χάνει τη δύναμή του. Η επιθυμία για έλεγχο χαλαρώνει. Η ζωή δεν φαίνεται πια σαν μια σειρά προκλήσεων ή συγκρούσεων. Βλέπεις τον εαυτό σου να κινείται μέσα σε έναν ατελείωτο χορό δημιουργίας. Κάθε πράξη σου, κάθε σκέψη σου, κάθε επιλογή γίνεται μια άμεση ανταπόκριση σε αυτόν τον παλμό. Δεν χρειάζεται να επιβάλλεις ή να κυριαρχείς, αρκεί να είσαι παρόν, να αφήνεις την ίδια τη ζωή να εκφράζεται μέσα από σένα. Και τότε καταλαβαίνεις το μεγαλύτερο μυστικό των φωτισμένων. Δεν υπάρχει διαχωρισμός ανάμεσα σε εσένα και τη ζωή. Δεν υπάρχει έξω ή μέσα. Υπάρχει μόνο η άπειρη, ζωντανή, αδιάσπαστη ροή της ύπαρξης και εσύ είσαι το ίδιο το ρεύμα. Δεν είσαι μικρός. Είσαι η δημιουργία που συνειδητοποιεί τον εαυτό της, πλήρης, αδιέρετη και ελεύθερη. Σταμάτα να κυνηγάς, σταμάτα να αντιστέκεσαι, άδειασε και δες τη ζωή να ρέει, αρμονικά, φυσικά, πλήρως, μαζί σου. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.